Λοιπόν, βλέπουμε τον Χρήστο Λακούση σε ένα καφρίλικο stand. Για χώσουνα. Λοιπόν, θα πέσει πάνω σε αυτά τα τεράστια, έτσι. Με μια τσάντα στο κεφάλι. Για να μου το καθαρεί. Χώσου. Fuck, man. Χώσου, το έχεις. Μαλάκα είναι τεράστια. Δεν βλέπω να πούς τι φοβάμαι. Πήρα. Just jump. Is anyone watching, man? No. Good. Πόνεσαι. Το μαλάκα. Μαλάκα. Έλεος. Πες και να πόνεσαι.